Δεν ξέρουμε το αύριο. Γιατί βλέπω ανθρώπους που περπατάνε και πέφτουν κάτω και τέλος δεν τους προλαβαίνουν. Ακόμα κάτι κάνει. Στα 100 και στα 50, αυτά τα καταπίτα. Ο Κανέλης με ποιον έκανε παρέα, είναι πιο ψηλό. Να δούμε και τα κορίτσια. Δεν ξέρω Γιώργο, δεν θυμάμαι. Τώρα άμα με τα πέσεις θα σου πω τώρα. Λοιπόν, πρέπει μάλλον να βγάλουμε εδώ το κλειδί. Ήταν Συγγράφω. Εμείς είμαστε πριν και εσείς το απόγευμα. Ναι, ήμασταν πολύ τι έγινε, τι κάνεις, εργάτης. Έλα ρε ζωή, άντε. Έλα, ξεκίνησε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πού σε ρε! Καλησπέρα. Με ευχαριστώ πάρα πολύ πάλι. Δεν σημαίνει. Λοιπόν, καλησπέρα μας, καλώς ήρθαμε για τα 50 χρόνια. Ελπίζω καλά και στα 60 περισσότεροι. Έτσι λέω. Να μην λείπει κανένας, έτσι. Η διευθύντρια δεν είναι εδώ. Και ευχαριστούμε τη διευθύντρια που παραχώρησε το σχολείο. Δεν έχω εγώ τίποτα άλλο να πω για την τάξη της αγάπης, τα ξέρουμε λίγο πολύ όλοι. Ο δάσκαλος που είναι να μας τα ξεκινήσει να πει για κατούνα. Πήγε για κατούνα. Έλα κάτσε, έλα ακόμα λίγο, αυτό. Ήθελες και ο κλαδό. Τα κατάφερες. Να φωνάξουμε όλοι. Έλα δάσκαλε, σε περιμένουμε. Λοιπόν, όμως πρώτος. Ναι, δεν ξέρω αν είναι κάτι. Δεν είναι πολλά 25 σελίδες. Σκονάκι. Κατεβαίνω εγώ. Τι με σκονάκι δεν Μαρία το δάσκαλο. να το πάρω. Προσέξτε και την καρέκλα, μην φύγει πίσω. Λίγο ησυχία, παιδιά, λίγο ησυχία. Σπύρο, μην φύγει πίσω η καρέκλα. Τον πιστοστηρίζω εγώ, μη στεναχωριέσαι. Φίλες και φίλοι, αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά και τιμή να έχω το προνόμιο να απευθύνομαι σε εσάς τώρα που γιορτάζετε τα 50 χρόνια της αποφύτισής σας από το Λύκειο. Είναι το χρυσό ιωδηλαίο της αποφύτισης, θα το πούμε. Σκεφτείτε πόσοι συμμαθητές και πόσες συμμαθήτριες δεν είναι μαζί μας. Ελπίζω όχι γιατί αμέλησαν να έρθουν, αλλά γιατί δεν μπορούν και γιατί έχουν φύγει. Για σας αυτή η γιορτή θα έλεγα ότι είναι και προνόμιο και ευλογία. Το ίδιο ισχύει και για μένα. Προνόμιο και ευλογία είναι για σας γιατί 50 χρόνια μετά αξιώνεστε να βρεθείτε μαζί. Για μένα, αν για σας είναι λοιπόν προνόμιο και ευλογία, για μένα που είμαι ο δάσκαλός σας, καταλαβαίνετε ότι είναι ακόμα περισσότερο. Εσείς οι απόφοιτες και οι απόφοιτοι έχετε μια ιδιαιτερότητα που δεν έχουν οι απόφοιτοι άλλων σχολείων. Με την πάροδο των χρόνων καταφέρατε
μετά το ελεύθερο πέταγμά σας στη ζωή, γιατί μόλις τελειώνουμε το σχολείο, στην ουσία πετάμε ελεύθερη στη ζωή, δεν πετύχατε να μην χαλάσει η ενότητα την οποία είχατε. Σας γνώρισα το Σεπτέμβριο του 2013, όταν είχα συντάξει για να διδάξω τη μία και την άλλη. Είχε προηγηθεί η απόλυση μου από το στρατό την Άνοιξη. Ήρθα στο σχολείο λοιπόν την Άνοιξη, παρουσιάστηκα στο σχολείο αυτό και με υποδέχτηκε ο διευθυντής Δελιώνος, ένας σοβαρός, ευγενής και αξιόλογος που με παρουσίασε στους φαντάσμους ως ένα νέο, νεαρό, αξιόλογο και ταλαντούχο εκπαιδευτικό, έτσι με παρουσίασε. Εκεί γνώρισα πρώτα τον ομόλογο αυτό, φυσικό. Ήτανε ο Παναγιωτάκης. Σύμφωνα με τις πληροφορίες ο Παναγιωτάκης δεν είχε ιδιαίτερες ζεστές σχέσεις με τα παιδιά, γιατί είχατε βγάλει εσείς το παρακολουθή κούλπουλ. Μετά γνώρισα τον εφοριολόγο Γρηγόρη Σπακιανό. Ο Σπακιανός ήταν ρητορικός, δραστήριος και πανταχού παρόν. Γνώρισε τα πάντα για τις σχολικές λειτουργίες, γνώρισε τα παιδιά, γνώρισε τα πάντα. Είχε μείνει σε εσάς μια παραφράση του χαρακτηριστική. Θα σου δώσω μία, το έλεγε συνήθως, όταν έλεγε αστειευόμενος τις περισσότερες φορές, όταν δηλαδή έκανε καμιά απαξία, ή του έφερνε καμιά αντίρρηση, της έλεγε θα σου δώσω μία. Αυτό το είχατε πάρει εσείς σαν σλόγγαν. Επίσης μας έλεγε τενεκίδες. Αυτό εγώ δεν μπορώ. Υποδιευθυντής ήταν Πανανός. Ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν έξυπνος για μένα, αλλά εύκολα δεν μπορούσε να του πάρεις λόγια. Ήταν ένας πολύ υπηρεσιακός και γραφειοκράτης, έτσι το γνώρισα εγώ ως νοσοκρατικό. Από τους άλλους καθηγητές, θα σας πω ποιες γνώρισα εγώ, γνώρισα τους μαθηματικούς του Παξόπουλου και Αθανασέκου, οι οποίοι με τους οποίους δημιούργησαν ζεστή σχέση μεταξύ τους και αποκτήσαμε σχέσεις εμπιστοσύνης σημαντικότατες για εκείνη την περίοδο. Μην ξεχνάτε ότι είναι η περίοδο της δικτατορίας και εμείς στο σχολείο δεν ξέραμε ο διπλανός μας. Επομένως είχε ιδιαίτερη σημασία το Παξόπουλο. Το θυμάστε το Παξόπουλο. Στην τρίτη ηλικία αυτόν είχαμε στην έδεια. Κοριτσάκια. Είχαμε και φιλόλογο Περαντονάκη. Επίσης τον θεολόγο, τον πατέρα Καλυκουκά. Το φιλόλογο Σαραντόπουλο. Τον Αγγλικό Παπακοσταντίνου. Ναι, τον Αγγλικό. Παθέσια τη γυμνάστρια, η ακαδημία την οποία αγιάζεται στη συνείδηση. Όταν ήρθα εγώ ήταν η Κακαλέτρια, μιλάω για την τελευταία σας άκρη. Για την τελευταία ήταν η Κακαλέτρια. Λοιπόν, προσέξτε, θυμάμαι λοιπόν ότι την έχω συνειδητοποιήσει μετά το χειμώνα είχε εφημερία, ξέρετε όπως είναι η εφημερία. Θυμάμαι λοιπόν μπλε μαρένα είναι εκεί πέρα και μου έχει μείνει στη συνείδησή μου έτσι, γυρικόμουν πραγματικά. Εδώ είχα και γνώρισα και δύο πολύ γνώριμους καθηγητές, την Αγγλικών, την Γκέτη τη Μίκα. Η οποία... Η Ριζάκ. Τα γαλλικά ήρθε. Δεν είναι η Ρίκου έκανε γαλλικά. Α, η Ρίκου, ναι, σωστά. Η οποία ήταν η γειτόνισά μου στο Όχι, η Ρίκου. Μετά γνώρισε έναν καθηγητή που ίσως δεν τον γνωρίσατε εσείς, αλλά τον γνώρισα την ίδια χρονιά ότι εδώ ήταν εξατάξιο.
και υπήρχε και το γυμνάσιο. Κατά συνέπεια υπήρχαν καθηγητές οι οποίοι συνυπήρχαν. Έναν Φασιά, ένα εξαιρετικό γυμναστή που τον είχα γυμναστή. Γυμναστή στο γυμνάσιο. Τον είχα καθηγητή εγώ και ήταν, τον βρήκα λίγο γερασμένο αλλά πάντα ευσταλή και περήφανος. Θα ήταν παράληψη να μην αναφέρω ότι γνώρισα ένα εξαιρετικό επιστάτη, τον Χρήστο Κορέκα, ο οποίος ήταν δραστήριος, γνώριζε τα πάντα, όλες τις λειτουργίες του σχολείου, γνώριζε τα παιδιά, τις οικογένειές του και όλα αυτά το έκαναν να έχει ένα ιδιαίτερο κύρος στο σχολείο. Όπως σας είπα, με την αρχή του σχολικού έτους, ο Δεμιώνης μου ανέθεσε να κάνω χημείο. Το θυμάστε. Πήγαινα στα λόγια πάνω και στα κορύφα εκεί, αριστερά του γραφείου. Ο Παναγιωτάκης, μακαρίτης από ό,τι έχω μάθει, είχε ασκήσει βέτο. Είπε ότι τη φυσική θα την πάρω εγώ. Γιατί εγώ είμαι ο έμπειρος, είμαι ο παλιός, δεν θα την πάρει ο νεαρός. Ανόητε. Εγώ αρκέστηκα στη χημεία να κάνω, και στις μικρότερες τάξεις να κάνω. Τις φυσικές, πειραματικές, τις ανθρωπολογίες κλπ. Όταν μπήκα στην τάξη σας δεν γνώριζα πολλά λόγια. Είναι γεγονός. Παρόλο ότι ήμουν πάρα πολλά χρόνια στην Αγία εδώ. Γνώριζα από τα αγόρια τον αείμνηστο του Γιώργο τον Αναγνώστο. Τον ήξερα από μικρό παιδί στο φούρνο. Που ήταν, στην αρχή ήταν Παλαιοταρά και Βαραντάση και μετά ήταν στη Φαναριωτών. Πηγαίναμε με το είχε φέρνουμε και εκεί συναντούσα τον Γιώργο, τον είχε τη μαμά του. Ενώ από τα κορίτσια γνώριζα μία, την αείμνηση και αυτή την αείμνηση. Και αυτοί όσοι με γνωρίσανε, μετά το Λοιπόν, η αείμνηστη η Λένα Κασιμάτη, η οποία ήταν γειτόνισά μου στο σπίτι μου στο Λιγαδικό και η οποία ήταν πολιτή με τη Μέρη την Πελούκα και εγώ τους είχα βγάλει και ήταν πολιτές έτσι και χαρακτηριστικές, τους είχα κολλήσει το προσωνύμιο του Άμποτ και ο Κοστέλο. Είναι το όνομα ένα δίδυμο Αμερικανών κομικών που βλέπουμε στα παιδικά μας χρόνια. Σας αναφέρω και ένα περιστατικό, ας πούμε. Δεύτερο πρόσωπο να πω και ένα περιστατικό από τη σχολική ζωή που εμένα μου είχε κάνει έτσι ιδιαίτερη εντύπωση γιατί με αφορούσε. Την προπαραμονή της εορτής της 25ης Μαρτίου του 1974, της τελευταίας Αττικής γιορτής που κάνετε εδώ στο σχολείο, με πήρε τηλέφωνο ο Δενιώδης και μου είπε ότι κύριε Σιγάλα, θέλετε να αναλάβετε την οργάνωση της γιορτής, διότι η κυρία Κάτσικα, η οποία είχε αναλάβει και την χοροδία και την ομιλία, δεν μπορεί. Είναι άρρωστη. Και κανείς στην προσοχή, οι άλλοι συνάδελφοι πιο παλιοί δεν θέλανε. Το φεύγω και τους λόγους και τα αυτά. Και δεν δέχτηκε κανένας. Εγώ νεότερο, μόλις το μπαλάκι μου λέει δέχτηκε. Ευχαριστώ, σου λέω, να πάρω. Γιατί άρχισα λοιπόν τη χοροδία και την εκπαίδευα. Εδώ ερχόμαστε στις δύο παραμέρες του Κατρίνη, παιδιά από διάφορες τέξεις βέβαια ήταν, έτσι. Δεν ξέρω αν από εσάς ήταν. Ήταν ο Δημήτρης ο Κασμάς, ο οποίος είχε καταπληκτική φωνή. Για τραγουδά μας κάτι. Και τραγουδούσε και σόλο, μαζί με την Αντριανή του Κουτσέα. Ρε Περπινιάδη, μπράβο. Εγώ δεν σου έχω ακούσει να αυτά. πω το περιστατικό τώρα και τα... Μετά θα το ακούσω. Είπα, έβαλα όμως 2-3 τραγούδια εγώ καινούρια μέσα και είπα και σε δύο παιδιά που είχαν κιθάρες να φέρουν τις κιθάρες. Εγώ δεν έπαιζα τύμπανο. Λοιπόν, Εγώ δεν έπαιζα τύμπανο. Πού τα κουβάρω να τα κουβάρω. Είχα φέρει εδώ, έχω φωτογραφία. συγγνώμη, εκεί την ημέρα δεν είχαμε εδώ. Ναι, αλλά είχα φωτογραφία. Σου λέω ότι οι δύο κιθάρες ήταν και μάλιστα μία δεν έπαιζε και καλά και να κάτσει καλά πέφτουν εγώ κιθάρα. Λοιπόν, τους έβαλα λοιπόν τραγούδια καινούρια, 2-3 καινούρια,
εκείνο που ήθελα να πούμε, είναι το μαύρο ζωή που κάνουμε εμείς οι μαύροι πυρέκτες σε μια εκδοχή του Λάκη Παπά που το είχα ακούσει στην Κουάτα Πανεμιά. Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι παίξαμε δυνατή και δημιουργική και να μπορέσετε να γιορτάσετε το 60χρονο Ιωβιλέο. Τώρα γιορτάζετε το 50χρονο Ιωβιλέο. Το Ιωβιλέο είναι μια έκπτωση που συνεχίζεται έτσι. Και τώρα γιορτάζετε το 50χρονο Ιωβιλέο, το χρυσό Ιωβιλέο. Γι' αυτό και στους γάμους τους χρυσούς. Και μετά είναι το Αδαμάντινο που είναι στα 60. Σας εύχομαι λοιπόν να γιορτάσετε το Αδαμάντινο με την ίδια ενότητα, την ίδια συναδελφική αλληλεγγύη και εμείς που είχαμε την τύχη να είμαστε δάσκαλοι σας και ζωντανοί, να αξιωνόμαστε, να χαιρόμαστε την κοινή σας πόλη. Σας ευχαριστώ για την τιμή να είμαι φίλος και παρέα. Μπράβο σας, πολύ συγκινητικό. Αναμάτια να είσαι μαζί μου. Και στα 60 μας. Who knows? Who knows? God knows. Έστω μπήκες μέσα και ήμασταν Πάμε. Ό,τι ευαρεστηθείτε. Πάρε και την καρέκλα. Πάτε και πάνω να σε πιο ψηλά. Πάμε. Πάσε καλά, Γεράσιμε. Έλα. Καφέ σαν τάτο κάνω. Πάμε παρέα. Το μάκι. Στα 60 φέρκα τα γυαλιά. Θα είναι σύντομη για 15 φύλακες μόνο. Τι θα γίνει στο Αδαμάντινο? Αγαπημένοι συμμαθητές, συμπαθήτριες, καλέ μας δάσκαλοι. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου για την τιμή που μου κάνετε να μιλήσω σήμερα για την επέτειο της αποφοίτησης των 50 χρόνων. Σήμερα είναι για όλους μας μία ημέρα γιορτής, χαράς αλλά και συγκίνησης. Μετά από 50 χρόνια είμαστε εδώ στο σχολείο μας, στην αφετηρία μας. Μετά από 50 χρόνια είμαστε εδώ στο σχολείο μας. Ζωή, Ορίστε. έλα εδώ το έτσι. Στη μέση έπρεπε να σε βάλω. Μία ημέρα γιορτής, χαράς αλλά και συγκίνησης. Μεγάλη. Μετά από 50 χρόνια είμαστε εδώ στο σχολείο μας, στην αφετηρία μας. Ένα σημείο αναφοράς για τον καθένα ξεχωριστά και για όλους μαζί. Εδώ έχουμε αφήσει τα χνάρια μας. Το προσωπικό μας αποτύπωμα, μαζί με τους δασκάλους μας, που με τον δικό τους όμορφο τρόπο επηρέασαν τόσο το χαρακτήρα μας όσο και την εξέλιξή μας. Σε αυτό το σχολείο ζήσαμε όλοι εμείς ως ομάδα με ένα κοινό σκοπό την ολοκλήρωση της φοιτησής μας. Η αποφοίτησή μας τον Ιούνιο του 1974 μας ένωσε για πάντα και έτσι φτιάξαμε το προσωπικό μας ΠΑΔ. Πολύ αρμονικά, την τάξη του 1974, την τάξη της αγάπης. Η πρώτη μας γιορτή των 40 χρόνων απέδειξε πόσο ζεστή σχέση έχουμε μεταξύ μας. Με αγάπη, με κατανόηση, ενίοτε με αταξία, αλλά και με απόλυτη στήριξη και αλληλεγγύη όταν υπήρχε λόγο σοβαρό. Προσωπικά σας ευχαριστώ. Η διαδρομή μας τώρα πια στην ωριμότητά μας έχει πιο σταθερά και ρυθμικά βήματα που φέρνουν πιο κοντά τον ένα στον άλλο. Στο πέρασμα των χρόνων έχει δημιουργήσει σχέσεις ασφάλειας και οικειότητας μεταξύ μας και αυτό προσωπικά το θεωρώ ευλογία. Όταν ξεκίνησα να γράψω τη σημερινή ημέρα, είχα μπροστά μου μια φωτογραφία 5 συμμαθητριών αγαπημένων, κοριτσιών, γλυκών, σε μια μαθητική εκδρομή της 6ης τάξης. Είναι αυτή η φωτογραφία. Δώστε εκεί να κυκλοφορήσει γύρω-γύρω. Έχω και χεράκια, κάτσε. Χέρι. Ανάμεσα τους και η Βαρδάκη. Και Ελένη Φωνή.
Είναι η Νέλη. Είναι η Μαρία Σαβέτα, η Λίλη, η Ζωή, η Έφη, η Κοντίνη και σήμερα δεν είναι κοντά μας. Το πήρατε. Δυστυχώς πριν λίγους μήνες έφυγε για πάντα. Όπως έφυγαν και κάποιοι άλλοι συμμαθητές μας και καλοί μας φίλοι. Μπορώ να τους αναφέρω. Ο Γιώργος Αναγνώστου, ο Ηλίας ο Παρασκευόπουλος, ο Αλέκος Παρασκευόπουλος, ο Ηλίας Ρέκας, ο Δημήτρης Ζουράς, ο ο Γιώργος Κανέρης και ο Φίλιππος Γκέκας. Ο Γιώργος Ναυτόπουλος. Γκέκας, ο Γκέκα είναι. Και ο Φίλιππος Γκέκας. Ο Γιώργος Αναγνώστου, ο Αλέκος Παρασκευόπουλος, ο Ηλίας Ρέκας, ο Δημήτρης Ζουράς, ο Γιώργος Κανέρης, ο Φίλιππος Γκέκας και ο Γιώργος Ναυτόπουλος. Όλο άντρες. Μας στείλανε γυναίκες, τι περιμένεις. Πολύ νωρίτερα και ανέφερα, ξεκίνησα από το Καριδάκι τη Λίλη. Οι φίλοι μας που έφυγαν από κοντά μας θα είναι πάντα στην καρδιά μας και στις όμορφες και χαρούμενες ενθυμίσεις της εμπειρίας. Πριν κλείσω, θέλω να σας ευχαριστήσω που ανοίξατε διάπλατα στην πόρτα της καρδιάς σας και με καλωσορίσατε πριν 10 χρόνια. Σας νιώθω μέσα στην οικογένειά μου. Σας εύχομαι υγεία, αγάπη, δύναμη και πίστη σε ό,τι καλό περιμένετε. Η ευχή μου είναι να είμαστε όλοι καλά, να ταμώνουμε και όποτε μπορούμε να ξεφαντώνουμε. Η σημερινή γιορτή μας ανήκει να την απολαύσουμε. Κλείνω μελωδικά με ένα τραγούδι αντιπροσωπευτικό της ημέρας. Οι πιο καλοί μαθητές είμαστε εμείς στην τάξη. Πιο καλοί. Είναι μεγάλη μας τιμή, μεγάλη μας χαρά. Παρακαλώ, μη σηκωθείτε, για να φωνάξουμε την εφήτρια. Είναι πάρα πολύ. Πραγματικά χαίρομαι που μπορείτε και βρισκόσαστε και είσαστε η παρεΐτσα και μοιράζεστε τις αναμνήσεις σας, αναμνήσεις τόσων ετών. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί δυστυχώς άλλες γενιές το έχουν χάσει αυτό. Τελειώνει το σχολείο και μετά δεν ξέρει κανείς, ας πούμε, την πορεία του άλλου. Είναι πολύ σημαντικό να το συνεχίσετε αυτό, όσο μπορείτε να το συνεχίσετε. Και με τον δάσκαλό μας. Και με τον δάσκαλο. Εσείς θα μας ανήκετε το σχολείο. Είπατε. Εσείς θα μας το ανήκετε πάντα. Σε 10 χρόνια εδώ. Βεβαίως. Ο δάσκαλός μας είναι συνδετικός κρίκος. Χωρίς αυτόν τον κρίκο δεν γίνεται τίποτα. Είναι συνδετικός κρίκος. Άρρηκτα, σας βάλουμε και σε αίθουσα να κάνετε και μάθημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το σχολείο. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε σχολείο. Εντάξει, θα το βάλουμε σε περίοπτη θέση. Ναι, εντάξει. Εγώ εκείνο ως διευθύντρια θα ήθελα να σας παρακαλέσω όλους, μια και είσαστε της περιοχής, ό,τι περνάει από το χέρι του καθενός για αυτό το σχολείο, το οποίο έχει πάρα πολλά προβλήματα. Αν έχετε προσβάσει στο Δήμο, επειδή εγώ κάνω συνεχώς αιτήματα να μας βοηθήσουν για το ένα, για το άλλο κτλ. Και βρίσκω ένα τοίχο, είναι κρίμα. Εάν εσείς έχετε πρόσβαση στους από πάνω, κάντε μια προσπάθεια να βοηθήσουν αυτό το σχολείο, γιατί είναι κρίμα. Είναι πραγματικά κόσμημα. Και είναι κρίμα να το αφήνουν έτσι να ρημνεύουν. Αυτό πρέπει να το δούμε. Αυτό πρέπει να το δούμε. Ήρθανε τα εύκολα, έρχονται και τα κάνουν. Όλο το καλοκαίρι βάψανε μέσα. Μπήκατε, ανεβήκατε πάνω και τα λοιπά. Εδώ μας το απέσουν βάψανε μέσα. Το έξω που έχει ανάγκη δεν το αγγίξανε. Οι άνθρωποι που βάψανε μέσα θεωρήσανε ότι θα κάνουν και το έξω και τους είδα πρόθυμους. Λέω ευτυχώς βρήκαμε ανθρώπους να βοηθήσουν. Έλα μου όμως που υπάρχει αυτό το ελληνικό στοιχείο, σταματάτε εσείς, διότι εμείς βρήκαμε μια άλλη εταιρεία να συνεχίσει με τον α ή β τρόπο, όλοι ξέρουμε να μην τα λέμε αυτά.
και τους σταματήσαν τους ανθρώπους για να συνεχίσει άλλη εταιρεία η οποία ήρθε και εμφανίστηκε. Και οι άνθρωποι ξεκινήσαν εδώ να φτιάχνουν, γιατί καταλαβαίνετε κι εσείς, παιδιά περάσαν από τα χέρια σας, έρχονται εδώ, βάζουν τα χέρια τους και αρχίζουν και ξύλουν. Αυτά που βλέπετε μέχρι πάνω ήταν κάποιες σιδηρογωνίες. Λοιπόν, τα ξυλώσαν. Εκεί αν κοιτάξετε πάνω από τα παράθυρα, πέφτουν κομμάτια. Καταρχάς αυτό σαν κτίριο είναι κόσμο. Πέφτουν κομμάτια απ' έξω. Δηλαδή, εγώ κάνω το σταυρό μου και λέω, Θεός φυλάξει μην χτυπήσει, πέσει στο κεφάλι κάποιου ανθρώπου. Να περνάει κάποιος εκείνη την ώρα και να του πέσει ένα κομμάτι έτσι. Υπάρχουν κάποια γύψινα, αυτά τα βλέπετε εκεί τα αγγελάκια. Απ' έξω έχουν πέσει τα περισσότερα. Κάνουμε καλή δουλειά, είμαστε όλοι. Να σας πω. Αυτό πρέπει να κάνουμε, παιδιά. Να κάνουμε όμως και διατηρητέο κτίριο, Θα κάνουμε ή και άλλη μέρα και να έρθουμε 2-3 άνθρωποι. Θα αναπόφει το Δήμο και το έχουν κηρύξει διατηρητέο κτίριο. Και δεν το επισκευάζουν. Εκεί να καταλάβει. Τι είμαστε. Εντάξει, θα τους κάνω το στήλιο. Πιθανώς να βρούμε είναι πραγματικά, δηλαδή, είναι από τώρα. Εδώ από κάτω, μετά τον κύριο ρώτησα, ξέρω εγώ, εάν θυμάται τι χρήση είχε το κατάστημα που είναι από κάτω. Η είσοδό σας ήταν από εκεί. Όχι, ποτέ. Είναι κάποιο κατάστημα με φρούτ. Μανάβικο ήταν το του κλάψη. Σιδηρουργείο από κάτω, προσέξτε τώρα. Τι είναι? Σιδηρουργείο. Τώρα, απαράδεκτο. ήταν μανάβικο. Εγώ βέβαια έκανα μια αυτοψία, ο σύζυγός μου είναι πολιτικός κοινωνικός, πήγα κάποια χαρτιά που μου ζήτησα από τον κύριο και μου είπε μην ανησυχείς, αλλά πρόθεσέ τα όμως, έχει φιάλες μέσα. Εκείνος ισχυρίζεται ότι δεν τις χρησιμοποιώ, ότι αυτές οι φιάλες δεν είναι οξυγόνου για να γίνει κάποια ανάπτυξη ή κάτι οτιδήποτε. Τα παιδιά προβλίζονται εδώ. Το νοικιάζει από τη Σχολική Επιτροπή, εδώ είναι το τραγικό. Η ίδια η Σχολική Επιτροπή του το νοικιάζει. Και υποτίθεται τι γυρνάνε. Λένε ας πούμε ότι τα έσοδα τα παίρνει το σχολείο. Εμείς δεν έχουμε το δικαίωμα να κάνουμε πέραν ενός ποσού που μας ορίζουν έξοδα ως σχολείο. Υπάρχουν τόσες ανάγκες, θα μπορούσα εγώ ως διευθύντρια να πω ελάτε τα παράθυρά μας, όπως εξηγούσα προηγουμένως σε κάποιους κυρίους. Έριξε την προηγούμενη εβδομάδα μια ισχυρή νεροποντή. Όταν εγώ ήρθα και άνοιξα το πρωί το σχολείο, ήταν γεμάτο νερά, κινησμένο. Ανοίγουν τα παράθυρα. Ένα παράθυρο το βρήκα ορθά ανοιχτό. Πέρυσι γινόντουσαν οι καταλήψεις που μπήκαμε μπροστά, γίναμε μπουμπουλίνες, γίναμε για να προστατεύσουμε το σχολείο να μην κλείσει και το καταφέραμε. Λοιπόν, ανοίξαν, κάναν μια έτσι τα παιδιά και μπήκαν μέσα και προσπαθήσαν να κάνουν κατάληψη. 2 παιδιά μόνο. Μόνο 2 παιδιά. Βεβαίως, όπως μπήκαν έτσι πήγανε και τελείωσε η ιστορία, δεν έγινε η κατάληψη, έγινε κανονικά το μασικό. Αλλά θέλω να σας πω, δεν υπάρχει. Δυστυχώς, οι γονείς είναι μιας άλλης γενιάς που δεν ενδιαφέρονται. Έκανα 1002 προσπάθειες να τους μαζέψω. Από τα 200 παιδιά που έχει το σχολείο ήρθαν 7 άτομα. Δεν εμφανίζονται πουθενά. Εδώ τους εξηγείς και τους λες απαγορεύονται τα κινητά. Γιατί για τον α, β, γ λόγο. Και έρχεται ο γονιός, του κλέψαν λέει το κινητό του παιδιού. Σας ειδοποίησα και σας είπα ότι απαγορεύονται τα κινητά. Είχα πάει με ένα κουτί και τους έλεγα ανοίξτε τις τσάντες και δώστε μου τα κινητά τώρα. Λοιπόν, ήρθε μια κυρία να μου στήσει τα ρέστα, θα σας δείξω και θα σας κάνω, θα φέρω τον ένα και τα λοιπά, θα σας πάω στα κανάλια, γιατί το παιδί έχασε το κινητό του στο σχολείο, το οποίο σήμερα, μετά τις εξαγγελίες του κυρίου Πιερακάκη ότι απαγορεύονται εδώ μας έχουν μπερδέψει, ούτε δεν ξέρουν τι τους γίνεται, τέλος πάντων. Τι θα κάνει. Που είναι... Στην τσάντα μόνο, στην τσάντα. Άμα χτυπάνε δεν τα σηκώνει. Στην τσάντα λέει, ναι. Ο ένας λέει εκτός σχολείου τα κινητά και ο άλλος λέει στην τσάντα απενεργοποιημένα. Εγώ
Εγώ πώς μπορώ να το ελέγξω όταν μου απαγορεύεται να ψάξω τις τσάντες των παιδιών? Πείτε μου. Δεν μπορείς να το ελέγξεις. Και κάποιο παιδί το έχει ανοιχτό και καταγράφει το μάθημα. Και μετά το ανεβάζει, ας πούμε, στο Facebook από εδώ και από εκεί, έστω και τη φωνή να ακούγεται και αρχίζει ένα πανηγυράκι. Καταρχάς είναι εκτεθειμένος ανά πάσα στιγμή ο καθηγητής. Να είστε καλά κι εσείς όλοι. Εμείς πάντως θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Αυτό έχουμε να σας πω. Όσο μπορούμε να βοηθήσουμε. Αυτό γιατί σας λέω ότι υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία γιατί για μας είναι δεν ένα ξέρω. κόσμο. Και για εσάς δεν ξέρω εσείς που κάνατε γυμναστική. Απέναντι το απέναντι είναι επικίνδυνο. Όταν κάνεις ένα αίτημα και λες τώρα, γιατί να σταματάει το λεωφορείο ακριβώς στα σκαλιά του γυμναστική? Πείτε μου εσείς. Όταν το τέρμα του λεωφορείου είναι ακριβώς εδώ από κάτω. Για ποιο λόγο? Το κάναμε αίτημα και λέει, μα δεν τίθεται θέμα. Γιατί δεν εμποδίζει κανέναν, μα και τους ίδιους τους ανθρώπους που καταβαίνουν από το λεωφορείο. Και γι' αυτό είναι επικίνδυνο. Το πεζοδρόμιο είναι τόσο. Δεν χωράει ούτε το πόδι σου. Πώς είναι? Δεν υπάρχει και πρόβλημα. Δεν υπάρχει καθόλου. Δεν υπάρχει, το ξέρω. Δεν υπάρχει, δεν έρχονται να ψηφίσουν. Εδώ δεν έχει, να είναι κέφαλο. Δεν έρχονται να Στέλνουν τα παιδιά για να τα παρκάρουν. Δηλαδή, Τα παρκάρουν το πρωί και έρχονται στο μεσημέρι. ακριβώς αυτό. Να είστε καλά. Να είστε καλά, γεροί, να συνεχίσετε να κάνετε έτσι μαζόξεις, να το είναι ωραίο. Αυτό. Να είστε καλά. Είναι το σχολείο. Πιο μικρή από τους μαθητές σας. Θα τα βάλουμε εμείς